Στο σημερινό επεισόδιο έχω έναν ιδιαίτερο καλεσμένο. Έχω έναν άνθρωπο που η ζωή προσπάθησε να του σταματήσει τα όνειρά του με κάποιον τρόπο, αλλά θα δούμε ότι γεμάτος πάθος και αγάπη για τις μοτοσυκλέτες, για τη ζωή, για τα wheelies, δεν σταματά πουθενά. Ο Ανδρέας Διονυσίου, ο γνωστός και ως One Hand, είναι σήμερα μαζί μου να μιλήσουμε για τη δική του εμπειρία, να μας πει τη δική του ιστορία, αλλά να συζητήσουμε έτσι και σοβαρά θέματα που αφορούν τόσο το συγκεκριμένο χόμπι που είναι και επικίνδυνο, αλλά και τις ευθύνες που πρέπει να έχουμε στους δρόμους, απέναντι στην νεολαία κτλ. Πάμε λοιπόν να τον γνωρίσουμε και να ξεκινήσουμε αυτήν την όμορφη μας συζήτηση. Φίλε μου Ανδρέα, σε καλωσορίζω στο Yuka Stories. Γεια σου φίλε μου, καλώς ορίσατε. Θα ξεκινήσω έτσι εθιμοτυπικά και θα σε ρωτήσω να μας πεις ποιος είσαι. Είμαι ο Ανδρέας Διονυσίου, είμαι 31 χρονών. Έτυχε το 2015, είχα ένα ατύχημα με κροτίδα και έχασα το αριστερό μου χέρι. Και κάπου για μένα μπαίνει και το One Hand. Και για μένα κάπου μπήκε το One Hand. Ήθελα για πολλά χρόνια να κάνω μια σελίδα μέσα στο Instagram που μπορώ να βοηθώ ανάπηρους, να μπορώ να βοηθώ ανθρώπους που η ζωή τους παίρνει κάτω ή έχουν κατάθλιψη ή οτιδήποτε. Να βρίσκουν τη δύναμη να... Μάλιστα, να βρίσκουν τη δύναμη μέσα από τα βίντεο μου, μέσα από τα πράγματα. Όποιος μου στείλει μήνυμα φυσικά απαντώ του σε ό,τι πρόβλημα έχει ή με τα χέρια ή οτιδήποτε. Εντάξει, νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Ξεκινούμε έτσι πολλά δυνατά. Είπες μου ότι έχασες το χέρι σου, πόσο κομμάτι έχασες? Λείπει που τον καρπόν και πάνω. Οκ, από κροτίδα. Από κροτίδα. Σε ακούω προσεκτικά. Τι θέλεις να ακούσεις συγκεκριμένα που είναι την ιστορία? Θέλω να ακούσω την ιστορία, πόσο χρονών ήσουν, τι έγινε, γιατί προφανώς να μας ακούσει και η νεολαία και μια καλή ευκαιρία να βγει έναν καλό μήνυμα προς τα έξω από έναν άνθρωπο που έζησε το πράγμα. Μάλιστα. Φίλε, ήταν το 15, Τετάρτου το 15 θυμούμαι. Είχα ένα πρόβλημα πολλά μεγάλο με την ευτόμα που έγινε και το accident. Και έτσι την ώρα που κατασκεύαζα την κροτίδα, δεν είχα ούτε το νου μου πολλά. Κάτσαμε με τους φίλους μου, κατασκευάσαμε μια κροτίδα, αλλά σε στυλ ρουκέτα, δηλαδή άφτενε στο και έφευκε, κάμνε φσσσ και πήγαινε πάνω. Πιάμενε γεμώσαμε το σιγά σιγά και κατά λάθος που πάνω χτύπησα το λίγο παραπάνω από το κανονικό και ξεράκι μες στα σέρκα μου. Εκείνη την ώρα που εξεράκι το πράγμα μες στα σέρκα μου, ρε φίλε, απλά τα εθολώσα ούλο, εθολώσαμε, που είναι έκρηξη, εφύαμε, πεταχτήκαμε πίσω. Και απλά σήκωσα ο χέρι και λαλώ, α, μάνα μου, μόλις το είδα και έλειπε, λαλώ, α, μάνα μου, ελάλε μου τα μάνα μου και δεν την ακούα. Και αυτόματα έπια το και λάλλουν την ίδια κουβέντα και βούρισα έξω από το σπίτι. Ευτυχώς ήταν ο φίλος μου ο Παναγιώτης πόξω από το σπίτι και δεν πρόλαβε να εκκινήσει και μπήκα μέσα στο αυτοκίνητο και είπα του, ρε φίλε, σε παρακαλώ πάρε με νοσοκομείο και λέει μου, όχι ρε φίλε, τι έκαμες λαλί μου, και πήρε με νοσοκομείο και έτσι εκλείδωσα και τη ζωή μου. Δηλαδή αν αρκούσαμε λίγο παραπάνω μπορούσα να χάσω τη ζωή μου από την αιμορραγία. Θωρώ το μες στα μάτια σου ότι ήταν πολλά περιγραφική η στιγμή που μας είπες. Είναι κάτι το οποίο ξεχνιέται το πράγμα με την παραδόν του χρόνου. Όχι, δεν μπορεί να το ξεχάσω. Δεν νομίζω να υπάρχει άνθρωπος να το ξεχάσει, ούτε με βοηθητικά ούτε με τίποτε. Πρέπει να το ξεπεράσεις που μόνος σου. Δηλαδή και τώρα μετά από 10 χρόνια, ας πούμε, κλαίω μάθηκα με τζαμί φάση. Που κάνει μπαμ και σηκώνουν πάνω και λέω «Μάνα μου, ελάλε μου τα μάνα μου» και την άκουα και λάβουν το ίδιο πράγμα στο νοσοκομείο. Μάλιστα. Έχω μπροστά μου έναν άνθρωπο που μια αφέλεια της ηλικίας, που όπως λέουν οι μανάδες, η δουλειά τους είναι επικίνδυνο, μεν μακριά από τις κροτίδες. Πριν να συνεχίσουμε, ποιο είναι το μήνυμα σου, αν είναι ποτέ δυνατόν, για την νεολαία όσον αφορά τις κροτίδες? Να σου πω, η γνώμη μου πλέον μια είναι ότι μπορεί ναι να έχεις την αρρώστια να ακούσεις τον μπαμ, αλλά έφτασε και γίνει το κακό εδώ δαμέ, ας πούμε. Δεν ξανασάζεται ποτέ, δεν ξανάρχεται χέρι ποτέ
Δηλαδή και προχτές λαλό, έβλεπα έναν που έπιανε το κλάτσο αριστερά και λαλό, δεν θα ξανά έχω το χέρι μου να πιάω το κλάτσο. Δηλαδή, το πράγμα εστίχησε μου όλη μου η ζωή. Έχω να πω ναι, μακριά όλους που τις κροτίδες, γιατί στο τέλος της ημέρας και εμείς έκαναμε κροτίδες, αλλά έκοψα το χέρι μου και τώρα ό,τι να κάνω πρέπει να το κάνω με ένα χέρι. Πρέπει να λουθώ με ένα χέρι, πρέπει να πιάω τα πράγματα με ένα χέρι, δεν μπορώ δηλαδή να το πιάω. Οτιδήποτε. Ξέρεις, θυμούμε και εγώ που ήμασταν μητσί και έρχονταν στο σχολείο κάποιοι που είχαν τραυματισμού και μιλούσαν μας. Και ξέρεις, αν είσαι μητσής μέσα σου λέει, καλά τώρα, μακριά που μέναν τα πράγματα. Ναι. Εντάξει τώρα. Φτάνεις σε μια ηλικία, τουλάχιστον να προσπαθήσουμε να περάσουμε το μήνυμα και προσπάθα λίγο να μου περιγράψεις πώς ήταν η ζωή σου αμέσως μετά που τούτο, τι ηλικία είχες? Ήμουν 21 χρονού, μόλις έκλεισα 21 χρονού. Πώς ήταν η ζωή σου αμέσως μετά από το ατυχές συμβάν? Ήταν πάρα πολλά δύσκολη, προπάντων για μένα και για την οικογένεια μου που εβιώσαν το πράγμα. Εντάξει, ο πρώτος χρόνος η αλήθεια να λέτε, δεν ήθελα να ζω. Δηλαδή, ο πρώτος 1-2 χρόνια δεν ήθελα να ζω, δεν ήθελα να θωρώ τίποτε μπροστά μου, ήθελα να είμαι μες στο σπίτι. Ώσπου να δω τι θα κάνω, πώς θα ξεκλειώσω την πόρτα μέσα στον εγκέφαλο μου, που να μπορεί να με βγάλει, να ζήσω με το πράγμα και να είμαι και ευχαριστημένος. Που είναι πολύ δύσκολο το πράγμα. Πού ήβρες εσύ λοιπόν τη δύναμη, που νόμιζες ότι τελειώσαν όλα και ήθελες απλά να είσαι κλειστός κάπου, πού ήβρες εσύ τη δύναμη και συνέχισες, έτσι να δούμε και στην πορεία ότι συνέχισες? Η αλήθεια λέτε, το α και το μέγα πας σε το πράγμα ήταν από άλλους ανθρώπους που είπα εσύ και χειρότερα. Δηλαδή ήταν έναν άνθρωπο να μην έχει πόδι, δεν μπορούσε να περπατήσει, δεν μπορούσε να κάνει. Άλλον που ήταν σε ένα πυρικό καροτσάκι. Και στο τέλος της ημέρας απλά σηκώστηκα, είπα don't give up, μην τα παρατήσεις ποτέ. Και απλά δεν και τους γύρους σου που είναι ακόμα πιο δύσκολο, δηλαδή το χέρι είναι χέρι. Το πόδι όμως είναι πόδι, δεν μπορεί να περπατήσει. Όπως τώρα, εσπαλμένο το πόδι μου από ατύχημα και ακινητοποιήθηκα, δεν είναι το ίδιο με το χέρι. Είναι υποσυναρμολόγηση να καταλάβετε που τον έφερα να δάμε, να μας τα πει σιγά σιγά ούλα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχω πολλά χτυπήματα πάνω μου. Μάλιστα. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, φίλε Ανδρέα, ήβρες τη δύναμη. Ναι. Συνέχισες. Πώς ήταν ενώ ήσουν 21 χρόνου, πριν 10 χρόνια, συνεχίζοντας δουλειά? Δουλειά ήταν λίγο δύσκολο να πάω σε δουλειά, να δουλέψω, γιατί δουλεύκα μηχανικά. Πάω σε αυτοκίνητα με μοτόρες και αυτοκίνητα. Εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο, αλλά με τα χρόνια που έμαθα και ελέγχω το χέρι μου, έμαθα και δουλεύω. Και τώρα νομίζω είναι η εποχή που πρέπει να ξαναξεκινήσω να δουλεύω και δεν πρέπει να ζω μόνο με ένα check-in, ένα πυρικό ή οτιδήποτε. Που και πάλι μπορεί να μας βοηθήσει και η κυβέρνηση σε αυτόν τον τομέα, να μας έβρει κάποια δουλειά γραφειακή μες στην κυβέρνηση ή οπουδήποτε, να μην πιάνουμε βάρος ή οτιδήποτε και να συνεχίσουμε τον που κάνουμε. Να θέλεις να συνεχίσεις σαν μηχανικός? Ναι, η αλήθεια λέτε, ναι, κάνω το σαν χόμπι τώρα. Μπορώ και δουλεύω, μπορώ και κάνω τα ούλα. Εντάξει. Νομίζω να ήταν ωραία. Απλά εντάξει, δεν μπορείς να δουλέψεις σε ούλα τα γκαράζ. Πρέπει να βρω ένα συγκεκριμένο που μπορώ και εγώ να μπω μέσα, ώσου να με καταλαβαίνουν οι άνθρωποι, να τους καταλαβαίνω. Γιατί έχει πράγματα που κάνω αργά, έχει πράγματα που κάνω γλύωρα. Νομίζω ότι αν έβρεις και δαμέ το θάρρος έτσι, και τη δύναμη να κάνεις και το πράγμα, ίσως να σε βγάλει έτσι και λίγο από την καθημερινότητα σου, που όπως είπες, να μένει με συνέχεια να ζω με... Και μια και συνάφερες το υπάρχει αρκετή στήριξη από το κράτος μας για τέτοιες περιπτώσεις με άτομα με αναπηρία? Σε ποιον τομέα? Στις δουλειές, στα προσθετικά? Όχι. Στη στήριξη είπες ότι στέλνουν ένα τσεκούι από την κυβέρνηση. Μάλιστα. Μάλιστα. Είναι έναν ποσό το οποίο ένας άνθρωπος ο οποίος λόγου χάρη έχει το πόδι του και είναι πολλά πιο δύσκολο να κινηθεί ή να δουλέψει. Που υπάρχουν και δουλειές, εννοείται, γραφειακές κτλ. Είναι ικανοποιητικό κοινό το τσεκούι? Να σου πω, μπορεί για κάποιους ναι, για κάποιους μπορεί όχι όμως. Όπως καλή ώρα και εμένα που τώρα έχω οικογένεια, έχω ένα μωρό και
λίγο πιο δύσκολα τα πράγματα. Αλλά ανάλογα το να μου να πιάμε εμείς είναι και ανάλογα με την οικονομία της χώρας. Δηλαδή αν η οικονομία της χώρας μας να πάει πολλά καλά, να πιάμε όλοι πολλά καλά λεφτά. Αν δεν πάει η οικονομία καλά, περιορίζομαστε όλοι, και όχι μόνο εμείς, και οι άνθρωποι που είναι μεγάλοι που πιάνουν σύνταξη και όλα. Είδες το δηλαδή, να τούν τη διαφοροποίηση να συμβαίνει μες στα 10 χρόνια τούτα. Ναι, κάτι ήταν, ναι. Μάλιστα. Ώσπου να πάεις όμως να ξαναρκέψεις να δουλεύεις σαν μηχανικός ή οτιδήποτε άλλο να αγαπάς, όχι απλά είναι σταμάτησες εσύ, ασχολείσαι και με ένα χόμπι, Μάλιστα. αν μπορώ να το πω χόμπι, το οποίο πάλι είσαι εκτεθειμένος στον κίνδυνο. Μάλιστα, ναι. Φυσικά όμως υπάρχει μια διαφορά. Το να χάσεις το χέρι σου που μια βλακεία όπως ήταν το να κάνεις τσάκρες με το να χτυπήσεις, αν είσαι στην ώρα του χόμπι σου, είτε λέγεται ποδόσφαιρο, είτε λέγεται κολύμπι, είτε ξέρω εγώ, είναι διαφορετικό. Μάλιστα. Okay. Αυτό το χόμπι σου είναι Οι μοτοσικλέτες. οι μοτοσικλέτες. Μάλιστα. Πότε γεννήθηκε το χόμπι? Όταν ήμουν πολύ μικρός, πάρα πολύ μικρός, ήμουν 10 χρονών και περνούσε με η μάμα μου από έναν κατάστημα και σταμάτησαν και αμέσως ήταν η πρώτη μοτόρα και λέω ότι θέλω την μοτόρα, αλλά η μητέρα μου εφοάτου. Εφοάτου να μου πιάει, πραγματικά εφοάτου, γιατί εθώρενα που γίνεται με τους κινδύνους της μοτοσικλέτας. Όταν γίνηκα 13 χρονών, κατάφερα και γέλασα τους λίγο και αγοράσα μου μια και ξεκίνησα που είχαμε. Τώρα, είναι παράδειγμα προς μίμηση τώρα, 13 χρονών, να κρατούμε μοτόρα, φαντάζομαι, ναι. Όχι. Σίγουρα, για να κρατάς μοτόρα σε έτσι ηλικία, πρέπει να είσαι από την επίβλεψη των γονέων σου. Ήδη έχουμε πίστες του motocross που μπορεί να ξεκινήσεις. Ελεγχόμενο περιβάλλον. Μάλιστα, που μπορεί να ξεκινήσεις με διάφορες εταιρείες που μπορούν να σε βοηθήσουν και οι ίδιες οι εταιρείες και να ξεκινήσεις το χόμπι σου με ασφάλεια, αλλά με τη συμβουλή των γονιών, με τη συμβουλή των εταιρεών που πουλούν μοτοσικλέτας, με τα ανάλογα προστατευτικά, τούτα. Σίγουρα όχι όμως μέσα στους δρόμους. Όχι, μέσα στους δρόμους δεν γίνεται, γιατί είναι πάρα πολλά τα αυτοκίνητα πλέον, δεν είναι όπως παλιά. Και εννοείται χωρίς άδεια και ασφάλεια, έτσι. Ναι. Εντάξει, εγώ συγκεκριμένα δεν έχω άδεια ούτε και ασφάλεια της μοτοσικλέτας, γιατί δεν με αναγνωρίζουν ως οδηγό, επειδή είμαι με ένα χέρι. Υπάρχουν κάποιες διαδικασίες όμως που μπορώ να τις κάνω και το κράτος να βοηθήσει, αλλά πρέπει να δείξω σε όλα τα τεστ ότι είμαι πλήρης οδηγός. Δεν μπορούν τώρα έναν κράτος να δώσει μια άδεια σε έναν νεαρό ή οτιδήποτε χωρίς να είναι πλήρης οδηγός. Αυτοκίνητον όμως οδηγάς. Αυτοκίνητον, ναι. Αφήνουν μας αυτόματα και αμέ βοηθούν μας και έχουμε και μια υποστήριξη οικονομική στις 3.500 κάθε 7 χρόνια. Δεν το ήξερα τούτο για να είμαι ειλικρινής. Αλλά εντάξει, ανάλογα με την οικονομία μας. Αν η οικονομία μας ήταν πιο ψηλά, ήταν πολλά πιο ψηλά τα ποσά. Πώς εβίωσες ξανά την πρώτη σου βόλτα μετά από το ατύχημα πάνω σε μια μηχανή? Με μου πεις ότι ξέχασες τι, αποκλείεται. Όχι, να τη ξεχάσω δεν ξεχάσα. Απλά σκέφτονταν και ήταν η φάση που ήταν να μπω μέσα στο πρωτάθλημα του Motocross το 2014. Έτυχαν πολλά πράγματα οικονομικά, δεν τα καταφερά. Και μετά ήρθε το Πάσχα και γίνηκε το accident. Θυμούμαι κάτσα στο νοσοκομείο και ήρθαν όλοι οι φίλοι μου και λέω τους ρε παιδιά να μπορούμε να κάνουμε τώρα με μοτόρα και σκέφτονταν και εκείνοι. Δεν ήξεραν αν μπορούσαν να μου πούν πώς να με μεταχειριστούσει. Αλλά έβρα λύσεις εγώ πάτσιν τα σκαγιά του νοσοκομείου ότι εντάξει μπορούμε να γυρίσουμε το κλάτς που τη δεξιά μερκά κάτω στο στόπερ και να βρούμε ένα προσθετικό χέρι που να μπορεί να βαστά σωστά και να μπορούμε να το ξανακάνουμε. Εντάξει, μόλις ήρθε η φάση με την πρώτη επαφή, επειδή δούλεψα το αρκετά μες στον εγκέφαλο μου ότι το κλάσι μου είναι πλέον δεξιά και να πρέπει να πατώ κάτω και στο περπάνω, έκανα πάρα πολύ training και έτσι μόλις ευκήκα ήταν σαν πω και ζούσα το χρόνια. Ήταν εύκολο να βρεις το συγκεκριμένο προσθετικό κομμάτι? Το συγκεκριμένο όχι. Ήταν δύσκολο να το βρεις γιατί δεν το έχουν προωθήσει τόσο πολλά.
θυμούμαι όμως την ημέρα που τον ανακάλυψα, ήμουν με τον φίλο μου τον Πάρη, θυμούμαι, τον Μαρίνο. Και ήμασταν πάνω σε ένα βουνό και πήραμε μέσα, έβαλαμε βασικά να κάνω ένα challenge για τον εαυτό μου. Ήμουν χωρίς προσθετικό χέρι, βασικά φορούν ένα προσθετικό χέρι όπου έφκαινε, δηλαδή οδηγούν στο 100% με το χέρι. Και ξεκινήσαμε από τον κατασκηνωτικό χώρο, βασικά, ναι, κατασκηνωτικό, βασικά που κάνουν φαέρα μες στην Αγία Παρασκευή. Στον εκδρομικό χώρο. Εκδρομικό χώρο, μπράβο. Και φέραμε ούλο βουνά μέχρι τη Λεμεσό. Τι οδηγάς? Ναι, με την μοτοσυκλέτα πάνω στα βουνά και κατεβαίναμε και βγαίναμε. Θυμούμαι έμεινα μέσα σε μια λαγκού φαντέγια πολλά μέτρα κάτω και θυμούμαι είχα πολλά μέτρα να βγω ίσα έτσι. Εδώ κάτι σε φτύκα ως σε έναν οριό, αλλά μετά η μοτόρα κάσε κάπου και πετάχτηκε. Και κάτσε μπροστά μου και βγήκα πάνω περπαϊτός και λέω του Μαρίνου μπρο, κάνουμε μοτόρα μου, δεν αντέχω άλλο, δηλαδή σου την ευκάλω. Και που βγήκα πάνω κάτσα και λέω γίνεται άλλο με το προσθετικό χέρι, πρέπει να πάω σπίτι να έβρω κάτι. Ήρθα σπίτι, ψάξα το πάρα πολλά, για πάρα πολλές ώρες, για πάρα πολλές μέρες, όπου ήβρα μια ιστοσελίδα μες στο Facebook και λέω εγώ τώρα αν τους στείλω μήνυμα να μου απαντήσουν. Στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, στην Ουγγαρία, την Armalab, την Armalab συγκεκριμένα στην Ουγγαρία και στείλα τους μήνυμα και απαντήσαν μου. Και λέω, γεια σας είμαι ο τάδε, θέλω το προσθετικό χέρι και εξήγησα μου ότι πρέπει να βρω τον προσθετικό γιατρό της Κύπρου που κάνει τα καλούπια για να μπαίνει το χέρι μέσα. Για να πιάει τα μέτρα φανταζούμε. Για να πιάει τα μέτρα, όπου ήταν στην ΚΟΕ Λεμεσού, στον κύριο Σάβα, όπου με βοήθησε στο 100% πάρα πολλά. Έχω τον μέσα από την καρδιά μου και των άνθρωπων. Προσπάθησε με τα σίγια, παράγγειλε μου το sharing, έφερε το, κάμε μου το καλούπι, θυμούμε. Μετά ξεκινήσαμε και κάναμε το προσθετικό χέρι με τα δάχτυλα. Έκαμε μου αρκετές ευκολίες, αρκετά δώρα. Πάρα πολλά γιατί είχα και εγώ οικονομικά προβλήματα. Εντάξει, μαζί με τον Σάβα νομίζω ήταν το απορρικορύφωμα που ξανανέβηκα και ξανά νιώσα όπως ήμουν πριν. Μάλιστα. Εν τούτο που ήταν να σε ρωτήσω, το συγκεκριμένο κομμάτι που έχουμε μπροστά μας για μοτοσυκλέτα. Για μοτοσυκλέτα. Ήταν να σε ρωτήσω αν έχεις και κάτι άλλο για καθημερινή χρήση. Ναι, έχω το, απλά τώρα έχουμε έναν πρόβλημα μπας στο χέρι. Προχτές έκανα γυμναστική, κάτι έσπασα μέσα. Έτσι λειτουργά τώρα και έτσι δεν το έφερα. Τι απλή συζήτηση. Έκανα γυμναστική, κάτι έσπασα τα μέσα. Ναι. Τόσο πολλά συνήθειες δηλαδή στην ιδέα. Ναι, πάρα πολλά. Και πριν να πάμε και παρακάτω, αφού είμαστε σε την ιδέα. Τούτο εντάξει, τούτο είναι κατασκευάστη ειδικά. Όχι για το πόδι που σε ρωτώ. Για το πόδι. Το πόδι, φίλε, πήγαμε. Βασικά ήταν ένα ταξίδι στη Γερμανία. Μια φορά το χρόνο γίνεται. Απλά να σου πω λίγο πριν να χτυπήσω και λίγο μετά. Ξεκινήσαμε με τους φίλους μας να πάμε στον German Stand Week που γίνεται μια φορά το χρόνο σε ένα αεροδρόμιο της Γερμανίας όπου έχει διαγωνισμούς στο Wheelie, στο σήκωμα που λαλούμε στην Κύπρο. Και αμέ ο φίλος μου ο Μαρίνος ο Ρόπας εθάρρυνε με πάρα πολλά, αν ήθελα να πάω στην αρχή. Εθάρρυνε με πάρα πολλά, λαλή μου μπρο, έλα σε παρακαλώ να περάσεις πολλά ωραία. Ένα challenge για τον εαυτό σου που και που είσαι λίγο κάτω να ξαναυκείς λίγο πάνω. Πότε ήταν τούτο? Μες στα μέση του Ιούλη. Okay. Μες στη μέση του Ιούλη. Πήγαμε, με το που μπήκαμε, πιάμε ένα βάν, οδηγήσαμε, πήγαμε στην πίστα που ήταν. Ευτυχώς που ο Μαρίνος είχε πολλές σύνδεσεις με φίλους και πάνω και το κάναμε μοτοσυκλέτες, δανείσαμε μοτοσυκλέτες και κάναμε και εμείς τα wheelie μας, τα show μας, τα πράγματα μας. Περάσαμε τέλεια, δηλαδή όντως μετά από το ταξίδι ήρθα και ήμουν άλλος άνθρωπος, δηλαδή ως που κάνεις πράγματα γίνεσαι άλλος άνθρωπος και πάεις καλύτερα και καλύτερα. Αλλά ήρθαμε 15 Ιουλίου και μετά τύχε να οδηγήσω την μοτόρα μου μετά από 3 ημέρες.
έπιασα τη μοτόρα μου να πάω έναν περίπατο ως τα εργοστάσια και είχε έναν αυτοκίνητο μες στον δρόμο που ήθελε να πάει αριστερά. Εγώ βάζω τη μεσαία λωρίδα που ήθελε να πάω δεξιά. Τη ώρα που μπήκα δίπλα του, τούτος με είδε και ήθελε να κάνει επαναστροφή επί τόπου μες στον δρόμο και έκαμε επαναστροφή και χτύπησε μου στα πόδια και σύρε με και πια πόσα μέτρα. Κατέληξα νοσοκομείο με την άμπουλα. Το καλό είναι φυρτικά. Πάλε και για μέ, μόλις έπαιζα χαμέλα, λέω, ελάλε μου τα η μάνα μου και πάλι την άκουα. Και λέω τώρα τι θα της πω τώρα. Ήρθε η άμπουλα, πιάμε, πήρε με νοσοκομείο. Την επόμενη μέρα σηκώστηκα και μου πρέπει να μπεις χειρουργείο. Ήταν αρκετή ζημιά δηλαδή. Ναι, έσπασαν τα δυο τα κόκκαλα δαμέ. Και το ένα και το άλλο. Το πόη μου ήταν στραμπουλιγμένο ποδά. Έπρεπε να μπω μέσα να μου το χτυπήσουν έτσι σιγά σιγά. Θα το βάλω στον τόπο του, να το βάλω στο γύψο και την επόμενη μέρα χειρουργείο. Απλά εντάξει, τώρα που βάζει χειρουργείο ένιωσα καλά. Ήταν το επόμενο χειρουργείο που ξανά έκανα να πάω στο χέρι μου. Εντάξει, φοήθηκα λίγο, γιατί πάλι πρέπει να κάνω ολική αναισθησία. Δεν μπορούσα να κάνω από τη μέση και κάτω. Εντάξει, δόξα ο Θεός, όμως πιάνουν όλα καλά. Είμαστε εδώ. Είσαι στην αποθεραπεία. Ναι. Ποιος είναι ο πελός τούτος που σε αναλαμβάνει σε τις αποθεραπείες ούλες? Ο φυσιοθεραπευτής μου εννοείς. Ο φυσιοθεραπευτής. Φίλε, ο φυσιοθεραπευτής που μπορούσε να με αναλάβει νομίζω ήταν ένας, για τον λόγο ότι ξέρω τον για αρκετά χρόνια και μπορώ να παρακάψω σε εκείνον που μου λαλεί, ούτε να του θυμώσω μπορώ. Είσαι και θυμωθιάρης δηλαδή. Εντάξει, με τον έξω κόσμο λίγο έτσι. Μπορώ ο φυσιοθεραπευτής τώρα να πει κάτι να του πω, άντε ρε κουμπάρε, να μην το κάνω. Ενώ με βασικά ο Μάριος Γιασίδης, είναι παιδικός μου φίλος, ξέρω τον αρκετά χρόνια, κάναμε αρκετά πράγματα μαζί. Ο Iron Man. Ο Iron Man, μάλιστα. Που για έναν Iron Man έχει και εκείνος πελάρα που είσαι και εσύ. Μάλιστα. Οπότε κάπου και με βρεθείτε η πειθαρχία σας νομίζω. Μάλιστα. Το πρώτο πράγμα που μόλις εφάτσισα, γύρεψα τον, να λέω τούτος να με κάνει καλά και μόνον τούτος. Και στο τέλος της ημέρας θεωρώ μεγάλη διαφορά από κοντά του και το πάνω απ' όλα είναι τούτο, δηλαδή μου ήταν και με θυκάλεξε με εμένα. Λέω του έμπρο γιατί είσαι τούτος που είσαι, ξέρω σε τόσα χρόνια και αν με δεις να πάω να κάνω και κανέναν πελάρα, να μου δω και κανέναν που πάνω. Και έτσι συνεργάστηκα στο 100% μαζί του και είμαστε σε έναν δρόμο πολύ καλό. Την αγάπη μας στο φίλο Μαρίον. Μάλιστα. Είχα όλος τυχαίως πριν να έρθεις στο δρόμο μου και εγώ στο δικό σου ένα podcast μαζί του πρόσφατα και έτσι εντυπωσίασε με ο τρόπος με τον οποίο προσέγγισε το επάγγελμα του και τώρα ακούω τα λόγια που κάποιον ασθενή του να το πω ότι είναι διαφορετικός, ότι δεν δουλεύει με τα στερεότυπα που δουλεύουν οι περισσότεροι, χωρίς να λέω ότι λάθος είναι να ξέρω αν είναι λάθος ή όχι. Απλά έχει ένα δικό του διαφορετικό τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζει τον πόνο και τις οποιασδήποτε κακώσεις. Αλλά αν τα ακούμε από κάποιον που είναι σίγουρα. Εντάξει, θα σου πω, ο Μάριος με τον κάθε ασθενή λειτουργά ανάλογα. Εντάξει, εγώ που μπήκα μέσα είπα τους δυο λόγια, αλλά τώρα φίλε ήρθα μέσα σε σένα, επειδή ξέρω σε ποιος είσαι, θέλω να με χαϊδέψεις. Θέλω να με βάλεις σε strong πράγμα, σε πολλά δυνατόν πράγμα. Θέλω να μπω να βγω ακόμα πιο δυνατός. Δεν θέλω ούτε να με χαϊδέψεις, ούτε να μου πεις «Μα μπρο, να γίνει τούτον». Ίσα πράγματα και αμέ και strong πράγματα. Θέλω σε που πάνω να φωνάζεις «Γλίγορα, τέγιονε, κάμε το τζίνο» ας πούμε. Πάει καλά. Πάει καλά, ναι. Μπράβο. Πάρα πολλά καλά. Ο κόσμος, πώς σε αντιμετωπίζει όταν σε βλέπει. Βασικά σε διακόψω ένα λεπτό. Να με διακόψεις, καλό. Είναι και λίγο δύσκολο η φάση μου εμένα με τη φάση της φυσιοθεραπείας, γιατί πια στον Μάριο, όπου έχω κάταγμα να με έβαλα δύο πλατίνες και ξεφταβίδες, έχω κομμένο χιαστόν, αυτόχρονα, δύο πλευρά σπασμένα, χέρι δεν έχω και έχω νόμο ραγισμένο, μαζί με τούτο έγινε και την ημέρα που γίνει το accident, όπου ο Μάριος πρέπει να δουλεύει σιγά σιγά πάνω μου, ξέρεις. Ανάλογα, γιατί μου μπήκα μέσα να ήμουν μπρο, πώς τα κατάφερες και φάτσες δάμε, πλευρά. Αλλά εντάξει, δεν τα βάλει ποτέ κάτω.
Δεν τα βάλει ποτέ κάτω εκείνος, δεν τα βάλεις ποτέ κάτω Μάλιστα. εσύ. Εμπλέξαμε. Νομίζω τσατίζεται. Ναι, ρώτα με που θέλει να ρωτήσει. Περίγραψε μου έτσι λίγο πώς σε αντιμετωπίζει ο κόσμος όταν σε βλέπει να έπαθες, να μου έπαθες, να πέρασες, να μου πέρασες, αλλά να είσαι πάνω σε μια μηχανή και δει να κάνεις και wheelie, σηκώματα, αλλά κυπριακά. Μάλιστα. Για να με σε ρωτήσω πώς το αντιμετωπίζει η μάμα σου. Ναι. Ερώτησα σε ο κόσμος. Η μάμα μου εντάξει, εχώνεψε το πλέον, έχει χρόνια τώρα που γίνεται. Ο κόσμος, μόλις με δει ξαφνιάζεται πάρα πολλά. Μηνίσκει, θωρεί να καταλάβει τι είναι το πράγμα που φορώ, πώς ξεκλειδώνει το πράγμα. Λίγο σαντανώνεται, εντάξει, έχει ανθρώπους που έχουν το θάρρος να με ρωτήσουν. Και εντάξει, έρχονται με τον μπράβο στο στόμα, που κάνεις το πράγμα, που δεν τα παρέτησες, που βοηθάς άλλον κόσμο, που θωρεί το πράγμα. Κάπως έτσι νιώσα και εγώ όταν σε πέτυχα πέρσι τα Χριστούγεννα, περίοδο των Χριστουγέννων στον Ύψονα, σε έναν event. Μάλιστα, στο Χριστουγεννιάτικο. Ναι, δεν είναι οτιδήποτε σύνηθες να βλέπεις το πράγμα. Και πριν να πιάω έτσι τσίνον το event και να συνεχίσουμε παρακάτω, τι είναι για σένα το wheelie? Γιατί έχεις ανάγκη να σηκώνεις τη μοτόρα για να κάνεις show στους παρέες σου, γιατί? Εντάξει. Να σου πω, τούτον έχει διάφορες οψείς και διάφορες σκέψεις. Το που κάνουμε εμείς τώρα το 2025 είναι όπως το wheelie το παγιόν, που όντως ναι, οι παραπάνω σηκώναν τη μοτόρα για να δείξουν του άλλου ή της γυναίκας ή οποιοδήποτε. Η αίσθηση που νιώθεις την ώρα που κάνεις το wheelie είναι πολλά μοναδική, είναι κάτι δικό της, δεν μπορείς να το νιώσεις κάπου αλλού. Έτσι εθιστήκαμε σε αυτό το πράγμα. Αλλά εντάξει, πάνω απ' όλα ότι δεν έχουμε πίστες κοντά μας, δεν έχουμε νήσους δρόμους που είναι κλειστοί οτιδήποτε για να μπορούμε να κάνουμε το πράγμα. Και γι' αυτό στο τέλος καταλήγουμε μέσα στους δρόμους όλοι και κάνουμε ένα που κάνουμε και φωνάζει η αστυνομία με το δίκαιο της αστυνομίας στο 100%. Αλλά πρέπει να καταλάβουν όμως, δεν ξέρω ποιος πρέπει να το καταλάβει, ότι πρέπει να έχουμε και εμείς μια πίστα κοντά μας. Δεν μπορώ εγώ τώρα να πάω μακριά σε άλλη πόλη, στην Άχνα ή οπουδήποτε, για να κάνω ας πούμε 10 σηκώματα. Βασικά ο μόνος ελεγχόμενος χώρος, αν δεν κάνω λάθος, για μοτοσυκλέτες, παύλα αυτοκίνητα, είναι η πίστα στην Άχνα. Μάλιστα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο νόη. Έτσι στο τέλος καταλήξαμε να πηγαίνουμε πάνω στα εργοστάσια που έχει διέλευση αυτοκινήτων, που έχει διέλευση πεζών. Πάμε σε έναν απομενωμένο δρόμο και προσπαθούμε να κάνουμε και άμετζινα που θέλουμε να κάνουμε, χωρίς να ενοχλήσουμε με το θόρυβο μας, χωρίς να ενοχλήσουμε με οτιδήποτε. Μάλιστα. Να το δούμε έτσι πολλά λεπτομερώς το θέμα, γιατί είναι ωραίο. Yeah. Εσύ το σύνορα που λαλείς, πάμε, είμαστε, μπορούμε. Ποιοι είσαστε, για ποιους λέεις? Βασικά το team μου εμένα είναι το Bike Mafia Cyprus, CY, όπου το δημιουργήσαν όλοι μαζί. Είναι ένα πράγμα που δημιουργήθηκε το 2022, αν δεν κάνω λάθος, όπου εθάρρυνε και πολλούς οδηγούς και που σταματούσαν ή οτιδήποτε. Δηλαδή, εγώ συγκεκριμένα, ας πούμε, μέσα από τον Bike Mafia, ξανασηκώστηκα λίγο πιο ψηλά, ξαναυκήκα στη μοτόρα, δούλεψα παραπάνω στη μοτόρα, δηλαδή που προσπάθουν να σταματήσω με τις μοτόρες. Ανοίξαμε τον Bike Mafia και έτσι πήγαινε πάρα πολλά καλά. Τι είναι εκείνο που ενώνει τους οδηγούς που βρίσκονται στον Bike Mafia? Τι εννοώ? Γνωρίζω για παράδειγμα ένα σύλλογο μοτοσυκλετών. Μάλιστα. Και έχουν το σύλλογο τους, το καταστατικό τους, μας ενώνει η αγάπη για τον μοτοσυκλετισμό, πάμε σε διάφορα φιλανθρωπικά event, κάνουμε τα event τα οικογενειακά μας, τα rides μας και περνούμε ωραία. Τι είναι εκείνο το κοινό που σας ενώνει εσάς στην Bike Mafia? Φίλε, το που μας ενώνει πραγματικά είναι η φιλία και ότι γίνεται εσύ τώρα να κάνεις το άθλημα
να σε ξέρω τόσα χρόνια και να σε μακριά, να μην βρεθούμαστε, να μην κάνουμε, ας πούμε. Ξεκίνησε τον Bike Mafia, έφερε τους ούλους κοντά ξανά. Ξεκίνησε να κάνει διάφορα event που ακόμα κάνει. Με το καλό ελπίζω να κάνουμε και το δικό μας event. Εντάξει, τούτον που είπες, όπως τους άλλους τους συλλόγους ή οτιδήποτε, είμαστε λίγο διαφορετικοί εμείς. Γιατί εκείνο που μας κυριαρχά είναι το wheelie. Mm-hmm. Και επειδή λόγω του ότι έκαναμε αρκετά wheelie μες στον δρόμο, έτσι δεν είμαστε όπως τους άλλους όλους τους συλλόγους, δηλαδή είμαστε λίγο πιο... Είσαστε μια παρέα, δεν είσαστε κάτι επίσημη οντότητα κτλ. Μάλιστα, που εύχομαι σιγά σιγά ότι να γίνουμε πολλά επίσημων πραγμάτων και να πηγαίνουμε και εμείς σε διάφορα φιλανθρωπικά ή οτιδήποτε, αλλά νομίζω πρέπει να κατακτήσουμε και εμείς την πίστα μας, τον τόπο μας, για να μπορούμε να σταματήσουμε να τα κάνουμε μες στον δρόμο, για να μπορεί ο κόσμος να σταματήσει να λέει ότι είμαστε επικίνδυνοι ή η αστυνομία ας πούμε, να μας βουρά, να μας πιάει. Δηλαδή, είπες μου πριν ότι λόγω του ότι στη Λεμεσόν δεν έχει πίστα και είναι ότι πιο εύκολο να σηκώσεις μια μοτόρα να την πάρεις στην Άχνα για να κάνεις τσάμε ό,τι είναι να κάνεις. Πάτε σε κάποιους χώρους που είναι πιο απομονωμένοι, Μάλιστα. που είναι κοντά, όπως μου είπες, κατοικίες για να μην ενοχλάτε με ο θόρυβος σας, δεν έχει κίνηση, πεζούς κτλ. Για να κάνετε το χόμπι σας, whatever that is. Μάλιστα. Okay. Σε εκείνη τη φάση μπορεί να παρουσιαστεί η αστυνομία και να πρέπει να εξαφανιστείτε. Να σου πω, προσπαθεί και η αστυνομία να περιορίζει το πράγμα, δηλαδή και η αστυνομία δεν θέλει να έρχεται. Ξέρει για ποιο σκοπό είμαστε τζαμέ, ξέρει ότι καθόμαστε τζαμέ κάθε νύχτα σχεδόν, ξέρει ότι οι μισές μοτόρες που πάσει με τα βάμ που πάσει. Και για να έρθει και πάνω συγκεκριμένα πρέπει να γίνει κάποιο πρόβλημα, πρέπει να γίνει κάποιο accident ή οτιδήποτε. Γιατί όσο και να προσπαθούμε και να περιορίζουμε όλους τους ανθρώπους, έρχονται από άλλες γειτονιές, από άλλες τόπους που εφορούν κράνος. Εμείς βουρούμε τους, μουρμουρούμε, βάρτε το κράνος σας ή οτιδήποτε. Έβαλε το κράνος, πάει να κάνει ένα σήκωμα, χτυπά και φτύουμε εμείς μετά. Εντάξει, η αστυνομία μια φορά που ρωτήσαμε έτσι που πάνω και θέλει να έρχεται. Δηλαδή, και για να έρθει σημαίνει και λόγο. Αλλά όποτε έρθει, απλά λαώνει τους ούλους, κάνει τους ούλους να φοβούνται και να ξεκινούν όλοι που πάνω να έρχονται και να μπαίνουν μέσα στην πόλη και να πιένει ο ένας ποτσί, ο άλλος ποτά, δηλαδή πολλά επικίνδυνα πράγματα. Mm-hmm. Και έτσι προσπαθά η αστυνομία να πίσω από το πράγμα για να μην γίνει η αιτία που να γίνουν τα ατυχήματα. Όμως βλέπουμε και μια πολλά δυνατή παρουσία μέσα στα social media. Μάλιστα. Αλλά πολλά δυνατή παρουσία. Μάλιστα. Ωραία. Είναι κάτι το οποίο εντρικάρει για εκείνον που τον βλέπει, είναι κάτι πολλά extreme και το πράγμα φαίνεται ότι αρέσκει σε πολλούς ανθρώπους, αλλά και σε νέους. Μάλιστα. Όταν λοιπόν εγώ βλέπω κάποιον, ο οποίος ναι, δεν έχεις πίστα στην Άχνα, ναι, πάει στη Λεμεσό, προσπαθείς να είσαι κάπου απομονωμένα, να μην τα ξαναλάλουμε. Πώς γίνεται να βλέπω εγώ κάποιον να μέσα σε έναν δρόμο μες στην πόλη και να πιένει σήκωμα και να περνάει και με κότσινο. Είναι ωραίο πράγμα, πολλά επικίνδυνο πράγμα τούτο. Δεν το συνιστούμε εμείς με τίποτε. Βασικά γενικά συνιστούμε το σήκωμα πολλά μες στους δρόμους. Συνιστούμε το μόνο στους απομονωμένους τόπους. Πρέπει να ξέρεις να που κάνεις, να συμβουλευτείς από άλλους. Πρέπει να δεις ένα βίντεο που κάνω εγώ και να πεις ότι κάνει το τούτος μπορώ και εγώ. Μπορεί και εσύ, αλλά σιγά σιγά. Σιγά σιγά. Όχι μόλις πιάσεις τη μοτόρα. Τώρα που σε έχω δαμέ, Ναι. ποιο είναι το μήνυμα σου στους μικρούς οι οποίοι είναι στο γυμνάσιο, μετά στο λύκειο και είναι η ώρα που ξεκινάει η αδρεναλίνη και θέλουν να οδηγήσουν μοτόρες και προφανώς ακολουθούν όχι μόνο την bike mafia, αλλά αρέσκει τους το είδο της αδρεναλίνης. Ποιο είναι το δικό σου μήνυμα που είσαι στην πρώτη γραμμή και θα ήθελες να τους δώσεις? Το δικό μου μήνυμα, να σου πω τη αλήθεια, για τούντης όψης φασί, φυσικά εκ μέρους και της bike mafia, ότι πρέπει, όπως είπαμε και πριν, αν θέλεις να κάνεις τα αθλήματα, πρέπει να συμβουλευτείς που τους γονιούς σου.
να συμβουλευτείς που διάφορους αντιπροσώπους μοτοσυκλέτας ή αν θέλεις να κάνεις stand show, μπορεί να συμβουλευτείς και από τους οδηγούς της Bike Mafia. Αλλά ως εκ μέρους της Bike Mafia και ως Ανδρέας και ως One Hand, το μήνυμα μας είναι όλοι να φορούν πάντα το κράνος τους, να οδηγούν με συνέπεια, να ξέρουν τους παράδρομους, τους δρόμους που μπορεί να φύγει αυτοκίνητο, να προορίζεις λίγο το κακό πριν να γίνει, να σκέφτεσαι πριν ότι μπορεί να γίνει έναν κακό. Αν έχεις την οικονομική ευκαιρία και μπορείς, είναι εύκολο σου αφορείς τη στολή σου πάντα. Να βαστάς μια μοτόρα που να έχει όλες τις προδιαγραφές τις ευρωπαϊκές. Τούτα, το πάνω απ' όλα είναι το safe, να είσαι safe, να είναι η ασφάλεια σου πάνω απ' όλα. Θα έφτιανες μπροστά αν σου ζητούσε κάποιος να κάνεις μια σειρά έτσι ή βιντεάκια ή διαλέξεις προς την νεολαία. Γιατί είσαι άνθρωπος που επέρασε και από την ηλικία της νεολαίας που είχε και την ατυχία να χτυπήσει αρκετές φορές και που αγαπάτουν το πράγμα και βρίσκεται μες στην παρουσία όλων των social media. Είναι κάτι το οποίο κάνει η Bike Mafia, είναι κάτι το οποίο θα ήθελε να κάνει. Κάμνει το αρκετά η Bike Mafia. Φτάσαμε σε φάση που είχε άτομα που μπορεί να τσακωθούμε μαζί τους. Γιατί ρε φίλε με φορείς το κράνος σου. Γιατί ήμουν σε φάση που εβούραν ο ένας τον άλλον να του πει φορείς το κράνος σου ρε φίλε. Δέχεται η Bike Mafia ρε φίλε να έρθεις χωρίς κράνος, χωρίς την ασφάλεια σου. Δηλαδή, ας πούμε εσύ τώρα αν κάνεις το κόλπο που γύρνεις πίσω με η ράση ρε φίλε, πρέπει να φορείς το θώρακα σου, όχι μόνο κράνος. Πρέπει να έχεις και ο θώρακα. Τουλάχιστον να γύρεις λίγο πίσω, να είναι ο θώρακας και να τα γλιτώσει ούλα. Δηλαδή δεν έχει chance η Bike Mafia να έχει κάποιον να οδηγά μπροστά της χωρίς κράνος και χωρίς τα απαραίτητα που πρέπει να πιάει ασφάλεια για τα συγκεκριμένα κόλπα, γιατί δεν είναι μόνο το wheelie. Υπάρχουν ακόμα 100-150 κόλπα που γίνονται πάνω σε αυτόν τον τομέα. Και τι απαιτείται για να γίνει κάποιος μέλος της Bike Mafia? Τούτο είναι ωραία ερώτηση. Το τι απαιτείται. Δεν έχουμε και πολλές απαιτήσεις εμείς. Να είσαι όπως εμάς, να αγαπάς τον που κάνουμε, να φορείς τα κράνη σου, να μην κυκλοφοράς με τη μοτόρα χωρίς κράνος και να είσαι τούτος που είσαι, ας πούμε, και να αγαπάς εκείνον που κάνεις. Δηλαδή, οποιοσδήποτε που είναι έτσι, ας πούμε, είναι πρόσδεκτος να έρθει. Τώρα θα έρθει για να πει στην Bike Mafia και αύριο να τον βρίσκουμε χωρίς κράνος ή οτιδήποτε, γίνεται. Δεν νιώθουμε εμείς καλά. Δεν νιώθουμε εμείς καλά, δηλαδή να οδηγά εκείνος χωρίς κράνος και να φοβάστε εμείς, αντί αφάτε εκείνος. Ναι, ειδικά θα φορείς μια φανέλα που υποτίθεται ανήκω σε κάποια ομάδα ανθρώπων και εκπροσωπώ κάποια ομάδα ανθρώπων. Αν δεν ακολουθεί τα στάνταρ τα δικά σας, σίγουρα ένας εθανοκαθρέφτης σας προς την κοινωνία του το πράγμα. Επεράσετε έτσι αρκετά ατυχήματα μέσα από το επικίνδυνο το άθλημα που... Εντάξει, που δικά μας άτομα που είμαστε μέσα στο team, περάσαμε κάποια ατυχήματα, αλλά όλοι ήταν μες στο δρόμο. Ουδέποτε κανένα ατύχημα σοβαρού την ώρα που κάνουμε τα show μας ή την ώρα που είμαστε πάνω στα εργοστάσια, δεν ξανατύχε να έχει ένα ατύχημα έτσι. Ήταν το τελευταίο ατύχημα, ήμουν εγώ, αλλά πάλι είχε ένα αυτοκίνητο και ήμουν δίπλα του. Δηλαδή μπήκα δίπλα του. Την ώρα που είδα ότι πάτησε το στόπερ, εγώ μπήκα δίπλα του για να πω δεξιά και να πάμε αριστερά. Δεν το κατάλαβα όμως ήταν να κάνει επαναστροφή πάνω. Μόνο για μένα, αλλά στη φάση είναι πάλι που λάθος αυτοκινήτου και μοτόρας. Δεν ήταν που λάθος κόλπο. Δεν ήταν που λάθος κόλπο για να σου πω ότι... Βλέπουμε ότι εξαπλώνεται και στο εξωτερικό. Μάλιστα. Η Bike Mafia είναι κάτι που ξεκίνησε από την Κύπρο. Ναι, ξεκίνησε από μέσα στην Κύπρο, μέσα στη Λέμεσο συγκεκριμένα. Που μέσα στη Λέμεσο. Μάλιστα. Αν δεν κάνω λάθος, πήρε διαστάσεις σε όλη την Ευρώπη. Ναι, και ως που πάει μεγαλώνει. Βρείτε και άλλους πελούς δηλαδή που αγαπούν το πράγμα. Ναι. Ωραία. Όσον αφορά, να έρθω έτσι λίγο πίσω πάλι, όσον αφορά τούτα τα πράγματα, τα tricks, τα οποία θα θέλατε να υπάρχει μια πίστα κτλ. Είναι κάτι το οποίο στο εξωτερικό βλέπεις το να είναι πιο σεβαστό από την πολιτεία. Δηλαδή να έχουν τις πίστες τους, τους χώρους τους που μπορούν έτσι πιο υπεύθυνα και ασφαλισμένα να πάει ο καθένας να κάνει το χομπί του. Εντάξει, θα σου πω.
μια χώρα είναι λίγο δύσκολο τώρα να παρέχει σε κάθε πόλη πίστα. Αλλά τυχαίνει όπως τυχαίνει και σε εμάς εδώ που είμαστε στη Λεμεσόν και η πίστα στην Άχνα και εκείνους, ας πούμε, στην διπλανή πόλη. Αλλά εντάξει, εκείνος να πιει το αυτοκίνητο να οδηγήσει 5 ώρες είναι τίποτε για εκείνον. Για μας είναι λίγο διαφορετικό γιατί δεν μάθαμε να οδηγούμε έτσι πολλές ώρες. Mm-hmm. Αλλά εντάξει, έχει χώρες που έχουν, έχει χώρες όμως που έτσι έχουν το ίδιο πρόβλημα με εμάς. Και κλείουν δρόμους, απόμακρους και κάνουν τα τζαμέ. Είναι κάτι που ανακοινώνετε τα event σας όταν θα πάτε, ξέρω εγώ, μια καθημερινή που είναι να πάτε να κάνετε την προπόνηση σας, να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Είναι κάτι το οποίο μπορεί ο κόσμος να το ξέρει, να έρθει να σας δει. Έχει αρκετούς έτσι νεαρούς που φαντάζομαι που... Ναι, απλά επειδή είχαμε τα θέματα με τα κράνη και τούτα, οπότε το ανακοινώναμε ότι ήταν σήμερα να έχουμε προπόνηση για με. Κατέβαινε η μισή Λεμεσός. Δηλαδή γέμονε ο δρόμος, αυτοκίνητα, μοτόρες. Έρχονταν για μένα, Ανδρέα, για να σας ζουν να βγάλουν φωτογραφίες ή εννοείς πιάναν κάποιοι και τη μοτόρα τους που τους εξαίρετε και έρχονταν μαζί σας να κάνουν το πράγμα? Όχι, εντάξει, όχι, παραπάνω έρχονταν για μένα να κάτσουμε να δουν. Εντάξει, τώρα που θα είμαστε μέσα στον δρόμο εμείς μπορεί να μπουν και εκείνοι να κάνουν και εκείνοι τα δικά τους. Απλά επειδή είναι πάρα πολύς ο κόσμος άμα το ανακοινώσουμε που να έρθει, έτσι μετά μην μας μιλήσει και μας δρόμους να κάνουμε εμείς. Αλλά εντάξει, έχουμε και εμείς τις δυσκολίες μας των τελευταίων καιρών, δεν μπορούμε να κάνουμε προπόνηση. Γιατί? Τώρα επειδή είναι καλοκαίρι, τώρα ήταν πειρά. Τώρα που να μπει ο χειμώνας να ξεκινήσει η προπόνηση καλή. Γιατί δεν μπορείς τώρα να είσαι μες στον ήλιο 35 βαθμούς και κάτσεις την μοτόρα, εγκρίμα η μοτόρα, εγκρίμα είσαι εσύ. Είχατε έτσι καθόλου? Φαντάζομαι έχει αρκετούς νεαρούς οι οποίοι να σας ζουν, να θέλουν να σας χαιρετήσουν, να σας μιλήσουν κτλ. Είχατε καθόλου επαφή με γονιούς ή με μερίδα ανθρώπων που σας είπαν να μου δουν τα πράγματα που κάνετε και δείχνετε και στην νεολαία και κουρτίζετε τους? Να σου πω, μέσα από τα event μας είδαμε το τούτο πράγμα που λέει, αλλά πολλά θετικό σε εμάς. Δηλαδή έρχονται να μας μπράβο, κάνετε το που κάνετε, διάτε το παράδειγμα σε άλλους, αλλά πάνω απ' όλα με ασφάλεια, με τούτα ούλα, ας πούμε, γιατί έρχεται bike mafia να σου κάνει ένα show και θεωρείς στο show ότι τελειώνει με επιτυχία. Δεν μπορείς το να έρθει να πεις του ανθρώπου είσαι επικίνδυνος. Τελειώνει σε ένα show με επιτυχία, χτυπά κανενού, δεν χτυπά ο ίδιος του. So νομίζω είναι καλό παράδειγμα τούτο το πράγμα. Ο έξω κόσμος, εντάξει, έλα τα ίδια λόγια. Δεν πουλάει ο έξω κόσμος. Εντάξει, ο έξω κόσμος γενικά όμως μπορεί να μην του αρέσει καν η μοτόρα. Και λαλεί τα γίνα, εντάξει, τους πάλε, να φατσίσουν, τώρα που να πέσετε χαμένοι να δείτε. Τούν τα πράγματα, ας πούμε. Εν καλό και θετικό και εγώ κράτω τσίνο που μου είπες πριν, πώς έτυχε να αγαπάτε τούτον το συγκεκριμένο το κομμάτι του μοτοσυκλετισμού, γιατί κάποιος μπορεί να αγαπά να κρατά μια βεσπούα και άλλο 3-4 άτομα να πιένουν περίπατο. Τούτον το κομμάτι, αλλά είπες μας πολλά ωραία ότι προσπαθείτε να το προωθήσετε όσο γίνεται με πιο πολύ ασφάλεια. Μάλιστα. Που είναι πολλά θετικό το πράγμα, γιατί είσαστε πάρα πολλά κοντά στην νεολαία και αν σας βλέπει και θαυμάζει τούτα που κάνετε, τουλάχιστον να βλέπει και από την εμπειρία της ζωής σας, Μάλιστα. που έγινες όπως τα λέκοδαμε, ότι πρέπει εκείνο που κάνεις όσο μπορείς να το κάνεις με ασφάλεια, με σύνεση. Ναι, πάνω απ' όλα με ασφάλεια. Γιατί είδαμε και πολλούς οδηγούς να χτυπούν και να βρίσκουν ανάπηροι. Όντως. Ναι, έχει πάρα πολλούς οδηγούς με μοτοσυκλέτα που μείναν ανάπηροι, που πεθάναν. Εννοώ φίλοι σας, γνωστοί σας, εννοώ. Έχω ένα φίλο με εγώ που συγκεκριμένα η μοτοσυκλέτα του ήταν δαμέ και πιάνε μια φορά να πάει έναν περίπατο στον αριψόν του και στο στραφεί εξαρτητομητής και μείνει ανάπηρος. Και που εκείνη την ημέρα βαστώ το μέσα μου το πράγμα ότι τέλος μας γέλασε τούτη κουβέντα, ας πούμε. Και κατάφερε και μείνει ανάπηρο και τέλος τα έφερε έτσι τύχη, ας πούμε. Νομίζω ξέρεις που πρώτον χέρι, λίγο black humor, ότι κακιά στιγμή δεν θέλει και πολλά να γίνει. Όχι, θέλει πάρα πολλά να γίνει, κλάσμα δευτερολέπτου.
όπως και με το χέρι μου, δεν καταλάβα να πάνε να κάνω, χτυπώ τη λίγο, μπαμ, και απλά σήκω στο χέρι μου και λείπε. Μάλιστα. Όμως, ακόμα και το αρνητικό, είπες μου πριν ότι έπιασες το και προσπαθείς να βοηθήσεις και κόσμο μέσα από τούτο. Ναι. Βλέπεις έτσι, προσεγγίζεις σε κόσμος να σε ρωτήσει, να... Ναι, με το που πρώτο άνοιξα το Instagram μου, ήθελα να προωθηθούν πολλά τα βίντεο μου, δηλαδή να πιαστώ και να γίνω όντως πραγματικός influencer, που ένας influencer απλά ποστάρει κάτι ρε φίλε που να έχει ενδιαφέρον για τον άλλο. Φίλε, ξεκινήσαμε τα βίντεο, έκαναμε τα σε μια φάση επιάστηκε και από επιάστηκε δεν το σταματήσα και ναι, σήμερα που μιλούμε ήδη πάνω από 50 άτομα, διαφορετικές αναπηρίες, για χέρια που μιλούμε συγκεκριμένα. Ρωτούμε πολλά, ειδικά γονεί. Ρωτούμε οι γονείς που ήβρα αυτό το προσθετικό χέρι, γιατί το παιδί μας που γεννήσεων με ένα χέρι και θέλουμε να κάνει ποδήλατο, όχι μόνο μοτοσυκλέτα και ποδήλατο και οτιδήποτε άλλο έχει που έχει τιμόνι, δηλαδή μέχρι και τιμόνι αυτοκινήτου μπορεί να πιάσει και να κλώνει. Επειδή ξανά κάμα το πας αυτοκίνητο. Να σε ρωτήσω τώρα πώς νιώθεις μετά από τούτο, που βοηθάς τον κόσμο που... Φίλε, νιώθω πάρα πολλά καλά με τη ζωή μου πλέον, ενώ δεν περιμένω ούτε κάτι να πιάω πίσω, ούτε να κερδίσω κάτι οικονομικό ή οτιδήποτε. Απλά το μόνο πράγμα που θέλω να κερδίσω, πριν να φτάσεις στο τέλος της ζωής σου, πρέπει να ξέρεις ότι ήσουν ένας καλός άνθρωπος, φίλε. Έκαμες καλές πράξεις, είσαι γιος που είσαι και τούτον είναι. Και εντάξει, προπάντων και με τα μωρά δουλέψαμε πολλά που πάλι με ένα χέρι. Δηλαδή πριν λίγες ημέρες ρωτούσαμε μια γυναίκα από τη Νέα Ζηλανδία, απλά περιορίζουν μας, επειδή η εταιρεία που κατασκευάζει αυτό το χέρι είναι στην Ουγγαρία και είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, περιορίζουν μας οι απέναντι χώρες την πώληση του προϊόν μέσα στις χώρες τους. Μάλιστα. Και κάθε χώρα είναι διαφορετική. Δηλαδή μπορεί μια χώρα να μην επιτρέπει την εισαγωγή, οι ιατρικές υπηρεσίες το πράγμα. Γιατί μπορεί να θέλουν να το κάνουν τζίνι. Και τώρα αν ξέρω με τον κόσμο που μιλώ, αν όντως καταφέρνει να το παραγγείλει το sharing ή οτιδήποτε, έχει κάποιους που συνεχίζουν τη συνομιλία, εγώ συνεχίζω και μιλώ τους. Νομίζω πρέπει να έχει άνθρωποι που το παραγγείλαν ή που τους βοήθησαν. Εντάξει, προσπαθεί και τώρα η εταιρεία η Armalab να μεγαλώσει και να σάσει τα χαρτιά ούλα να μπορεί να πουλιέται αυτό το πράγμα σε όλες τις χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εντάξει, νομίζω είμαστε σε καλό στάδιο. Μάλιστα. Wow, πραγματικά δεν την περίμενα ακριβώς έτσι την κουβέντα μας, γιατί να το πούμε και στον κόσμο, όπως ξέρει τα podcast που κάνω, ας πούμε, είναι μια παρεστική κουβέντα. Δηλαδή, δεν ξεκινήσαμε πριν, ούτε δαμήν τα σημειώσεις έχω ήξερες, ούτε... Και είχαμε πολλά ωραία μηνύματα με την ιστορία της ζωής σου πραγματικά, η οποία έρχεται έτσι σε μια μεγάλη αντίθεση με εκείνον που αγαπάς. Όμως σήμερα ήταν έναν άνθρωπο που όσον και αν προσπάθησε η ζωή να γονατίσει, είπες μου ότι νιώθεις πολλά ωραία με τη ζωή σου, έφτασες σε σημείο να απολαμβάνεις και το χόμπι σου. Ναι. Πλέον φαντάζομαι βλέπεις και τα πράγματα λίγο διαφορετικά γιατί είσαι πατέρας. Ναι, πολλά διαφορετικά. Έχω ένα μικρό παιδί τώρα κλείνους χρονού. Να σου ζήσει, φίλε μου. Κοπουρούα. Και για μένα να εκτιμήσεις και λίγο καλύτερα τη ζωή και μπορεί να μην κάνεις και τόσο πολλά σηκώματα. Ναι. Εντάξει, αλήθεια λέγεται ναι. Να σε δω που να έρθει η κόρη σου και να σου πει «Παπά, κατέβα από τη μοτόρα, να σε δω εγώ τι να κάνεις». Ρε, bike mafia, Armalab, ό,τι θέλει ας έχει. Λέω σου το εγώ. Είναι αλήθεια γιατί την ημέρα που ήταν η κόρη μου ένιωσα μια αίσθηση μέσα μου που μόνο ένας γονιός την νιώθει και μόλις έγινα γονιός κατάλαβα την αίσθηση μου, λαλούσαν όλοι που να γυρίζεις να βλέπεις το παιδί σου να νιώθεις ένα πράγμα πολύ διαφορετικό. Κατάλαβε εκείνα που σου λέει η μάνα σου και λες, Ναι, την ακούα. ναι. Όμως, είμαστε εδώ και προχωρούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, πριν να ξεκινήσουμε έτσι να το κλείσουμε, πέ μου, έχουμε κάποιο event που έρχεται, bike mafia κτλ. Εντάξει, είμαστε σε έναν δρόμο πολλά καλό που έπαιζε μια συζήτηση για να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα δικά μας event. Απλά ακόμα είμαστε στο διαλογισμό, προσπαθούμε να δούμε πού, πώς
πώς θα γίνει, τι θα έχει μέσα στο event, ποια show, ποια trick και Και πού είναι να γίνει, φαντάζομαι. Και πού είναι να γίνει, ναι. Εντάξει, τούτον παίζει ρόλο πολύ που με το πρέπει να γίνει το συνέδριο, να δούμε τι θα γίνει, πού θα γίνει, πότε θα γίνει, αν θα προλάβουμε φέτος να κάνουμε κάτι πριν να έρθουν τα νερά ή με τον νέο χρόνο, με το καλό. Λέει και σταματούσα στα νερά πέρσι μες η ψαγή τον Δεκέμβρη στον Ήψονα. Μας σταματούν όχι, αλλά εντάξει, θέλουμε το πρώτο μας event να το κάνουμε και να είμαστε να έχει έναν καλό καιρό, γιατί να θέλουμε να μιλήσουμε και για τα κράνη σε εκείνο το event που δεν έκαναμε πολλά σε άλλα event. Αλλά στο δικό μας το event να μιλήσουμε πάρα πολλά για ασφάλεια, πώς μπορούμε να οδηγούμε με τις στολές μας, με τα κράνη μας, με τις μοτοσυκλέτες, με τα συγκεκριμένα λάστιχα, με τα συγκεκριμένα στόπερ, να είσαι πάντα ασφαλής. Είναι πολύ καλό το πράγμα. Να μην έρχεται ο άλλος απλά να βλέπει ένα show επικίνδυνο και να φεύγει και να κρατώ καθένα στη δική του εικόνα. Αν καταφέρετε και κάνετε το πράγμα και συνδυάσετε και τα δύο, τρόποντινά ότι βλέπεις να μου βλέπεις δάμε, αλλά 1, 2, 3, 4, αυτόν και αυτόν, είναι κάτι που είναι ωραίο να βγει προς τα έξω. Με τούτα και με εκείνα, φτάσαμε στο τέλος της όμορφης μας συζήτησης. Μάλιστα. Όμως, πριν να το κλείσουμε και να σε ρωτήσω αν έχεις κάτι άλλο να μου πεις, έχω εδώ 2 φακέλους. Μάλιστα. Είναι 2 ερωτήσεις από το γιο μου και την κόρη μου προς τον Ανδρέα. Μάλιστα. One hand. Θα τις ανοίξεις, θα τις διαβάσεις και προφανώς θα μας τις απαντήσεις. Τώρα. Τώρα. Μάλιστα. Τώρα που γράφουν οι κάμερες. Που έχουν μπαταρία τα μικρόφωνα. Ο Δημήτριος. Να μου τη θυκευάζεις και εμένα να ακούσω όμως. Ναι. Αν θα μπορούσες να αλλάξεις κάτι στην Bike Mafia, τι θα άλλασες? Μάλιστα. Κάτι που θα μπορούσα να αλλάξω στην Bike Mafia, νομίζω τίποτε. Τίποτε απολύτως. Νομίζω τίποτε. Το μόνο πράγμα που ήταν να αλλάξω, Δημήτρη μου, ήταν να προσπαθούμε να κάνουμε παραπάνω event ως Bike Mafia, να προσπαθούμε να κάνουμε παραπάνω ομιλίες, speech δηλαδή να μπορούμε να μιλούμε στη νέα νεολαία για τα κράνη, για οτιδήποτε. Μόνο τούτο. Τα άλλα όλα είναι κομπλέ και οι ανθρώποι της που μέσα και όλα, ειδικά εγώ βοήθησε με και πολλά ο Μαρίνος ο Ρόπας, που στο 100% εντός που μας μαθαίνει, εντός που έφερε με λίγα λόγια το άθλημα από τα σιγά σιγά. Ευχαριστούμε τον μέσα από τα βάθη της καρδιάς μας, γιατί και εγώ αν δεν ήταν ο φίλος μου ο Μαρίνος ο Ρόπας να με βοηθήσει σε διάφορες τομείς με τις μοτοσυκλέτες, μπορούσε να ήμουν ακόμα μες στο σπίτι μου, κλειούμενο τσάμε έτσι όπως το τούτο. Εν το ίδιο άτομο που μας είπες πριν ότι σε παρακίνησε να πάτε στο εξωτερικό και τα λοιπά. Ναι, ο Μαρίνος, ναι. Ευχαριστούμε τον Μαρίνο. Ναι, ευχαριστούμε. Τώρα να μου να πω για τα είπες μου για τα events, αυτά να κάνετε ένα μιλάει του κόσμου, να πω δουλειά στο χέρι σας. Μάλιστα. Ένα χέρι είναι εσείς, οπότε ταιριάζει και η φράση. Δουλειά στο χέρι σου. Εντάξει, το πάνω απ' όλα που θέλω να σου πω και εγώ ότι όσοι παρακολουθήσαν τα event μας, είδαν ότι αυτόχρονα την ώρα που έχει μέσα 7 οδηγούς, 8 οδηγούς, ο ένας οδηγός με τον άλλον καταλαβαίνουν ο ένας τον άλλον. Όντως, είχε μια πειθαρχία και φαίνεται, γιατί έτυχε να το δω. Που ας πούμε και εκείνη η πειθαρχία και προορίζουμε την που πριν. Δηλαδή μπαίνουμε μέσα και ξέρουμε ότι να κάνουμε τούτα που να κάνουμε, αλλά εγώ πρέπει να βλέπω το φίλο μου τον Παναγί, πρέπει να βλέπω το φίλο μου τον Μαρίνο, πρέπει να βλέπω το φίλο μου τον Δημήτρη, πρέπει να βλέπω το φίλο μου τον Φερνάντο, ας πούμε. Πρέπει να βλέπω τους πάντες τσάμε όπως με βλέπουν και εκείνοι. Την ώρα μου να έρθει εκείνος, εγώ να κόψω λίγο δαμέ για να μπορούμε να ρέξουμε. Και δόξα σε ο Θεός, έκαναμε τόσα event και δεν είχαμε ποτέ απώλεια ούτε να χτυπήσουμε άλλου θεατή ή να χτυπήσουμε εμείς μεταξύ μας. Μάλιστα. Τώρα πάμε Στη Γεωργία. στη Γεωργία. Μάνα, εάν είχες έναν παιδί και τούτο δεν το κατάλαβα το τελευταίο. Λοιπόν, εάν είχες έναν παιδί και ήθελε να ακολουθήσει αυτόν τον δρόμο, τι θα του έλεγες? Όταν ήμουν στο σπίτι, ρώτησε με αν έχεις παιδί, λέω της, δεν ξέρω για να είμαι ειλικρινής, γράψε το υποθετικά. Μάλιστα. Μάλιστα. Όπως είπαμε και πριν, με όλα τα παιδιά του κόσμου και προπάντων και με το δικό μου παιδί, αλλά με όλα τα παιδιά του κόσμου,
η μόνη μου συμβουλή, εν τω που σας είπα και πριν, ότι πρέπει να ξεκινήσει σιγά σιγά από κάπου, με τη στολή του, με το κράνος του. Αν όντως θέλει να κάνει τούτο το πράγμα, έχει ανθρώπους που να το βοηθήσουν και οι αντιπροσωπείες, διάφορες αντιπροσωπείες βοηθούν σε αυτόν τον τομέα πάρα πολλά και είναι καλά να ξεκινήσει κάποιος που το motocross για να μπορεί να πιάσει μια πειθαρχία ότι είμαστε οδηγοί και οδηγούμε με την υπευθυνότητα και όχι με την πελάρα. Άρα δεν θα εμποδίζεις, παρόλο που πέρασες 1000 μοιριά κύματα. Νομίζω δεν θα το εμποδίζα, απλά θα προσπαθούσα να το κάνω σωστά. Όπως και η μητέρα μου εμένα προσπάθησε να με εμποδίσει, αλλά στο τέλος δεν τα κατάφερε. Ενώ σου φευκάτης, έπιανα μοτόρες άλλες, έκανα πελάρες πολλές. Εντάξει, το να κόψεις κάτι του άλλου μπορεί να φύγει πίσω σου να το κάνει και να... Όπως καλή ώρα με τον Δημήτρη το δάμε, ας πούμε. Μπορεί να του πεις μην κάνεις κάτι τις ακραίες, θα το θυμώσεις πολλά και μετά το κάνει πίσω σου. Ναι, γιατί μετά η μόνη του έννοια είναι να μην το μάθει ο παπάς μου. Όπως το έπαθα εγώ, έκανα τα πίσω τους, έκατσα τα μέλα, ήμουν ρε μανά που κάνεις λαλί μου. Φιάπια τα πράγματα που έφυγα στο μιτσί δίπλα στο γείτονα, τα κατόκου, επεχτήκαμε. Ρε φίλε στράφηκα πίσω με ένα σέρι. Καταλάβες, ενώ αν την άκουα την μάνα μου και τον κύρι μου και τους γύρω μου που ήταν και εκείνη την ώρα και μιλάουσαν μου τα. Όπως το φίλο μου τον Παναγιώτη που ήρθε και άκουα να μου λέει μου ρε να που κάνεις και έφυγε πήγε στα αυτοιο, ώσπου να πήγε στα αυτοιο, χτύπησα τη τσάκρας εγώ και έπαιξε. Και βούρισα μπήκα και τι φτύγει ο άνθρωπος είδε με να λείπουν το χέρι μου και ακρέμονται οι τένονται και απαιτάω γέμα και λέει μου μπρο τι έκαμες και του ρε πάρμε νοσοκομείο. Και αν μένει ήταν ο φίλος μου ο Παναγιώτης σήμερα που μιλούμε μπορούσε να ήμουν πεθαμένος. Άρα, κρατούμε έτσι δύο πράγματα. Μάλιστα. Ακούμε τους γονείς μας. Μάλιστα. Γιατί προφανώς, κατά κανόνα, οι γονείς προσπαθούν να κάνουν το καλύτερο δυνατόν για τα παιδιά τους. Και δεύτερον, όχι μόνο στη μοτοσυκλέτα, στο αυτοκίνητο, στο πατίνι, στο ποδόσφαιρο, ό,τι κάνεις με την ασφάλεια πάνω απ' όλα. Και με τον νου. Θέλεις να κάνεις την πελάρα σου, έχει πάρκο να πάεις να κάνεις με το πατίνι σου, έχει πίστα να πάεις σε ένα τόπο ασφαλισμένο που και να φύγεις με τη μοτόρα. Δεν θα πεταχτεί ούτε κάτω, ούτε αυτοκίνητο, ούτε τίποτε να σου χτυπήσει. Αν είσαι με τη στολή σου, απλά να χταρτείς λίγο. It's okay. Φίλε μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σου. Κάτι που ήθελα να σου πω πριν να τελειώσουμε. Λίγο πιο πάνω από την Κακοπετριά τώρα άνοιξε ένας φίλος μας τη μοτοπίστα που μπορείς να πάεις να αγωνιστείς ή με τον εαυτό σου ή με άλλα παιδιά στο Μοτάρτ. Μοτάρτ. Βάρμα και λίγους υποτίτλους. Δηλαδή να βαστάς τη μοτόρα με τα λάστιχα του δρόμου, δρόμος, κουρβούες, όπως την πίστα του γκόκαρ. Απλά βαστάς τη ψηλόφτερη και κάνεις το άθλημα το Μοτάρτ που λέμε, το σούπερ μοτό. Που και εκείνο είναι πάρα πολύ ωραίο και δεν μπορούμε να κάνουμε το wheelie match τα πράγματα μας. Στις 27 είναι το opening της. Στην Κακοπετριά. Ναι, λίγο πιο πάνω από την Κακοπετριά. Μάλιστα. Δηλαδή, εσύ και με μοτόρες μπορεί κάποιος να πάει με τον εξοπλισμό του, αλλά χωρίς... Μοτόρες δεν ξέρω αν νοικιάζουν, αλλά ξέρω ότι μπορεί να πάει με τη δική σου μοτοσυκλέτα. Αλλά πάνω απ' όλα πρέπει να έχει στολή. Την καλή τη στολή, το κράνος σου, τις μπότες σου, τα γάντια σου. Γιατί είναι ασφαλτός εκεί, μπορεί να πέσεις χαμέ και να... Πώς λέγεται το μέρος του φίλου? Μοτοπίστα. Μοτοπίστα. Ναι. Μοτοπίστα. Μοτοπίστα. Ωραία. Τέλεια. Αν δεν έχουμε κάτι άλλο... Αυτά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήθελα πολλά να κάνουμε τη συζήτηση, για να είμαι ειλικρινής. Γιατί οδηγούς που κάνουν wheelie μπορεί να βρεις πολλά εύκολα, αλλά ένας άνθρωπος ο οποίος ευκάλεν έτσι και πολλά ωραία κοινωνικά μηνύματα προς τα έξω. Μάλιστα. Και μπράβο σου που το συνδυάζεις με ασφάλεια όσο μπορείς. Και λέω όσο μπορείς γιατί πάντα είσαι πάνω σε δύο τροχούς, έτσι. Μάλιστα. Οπότε ο Θεός να σας προσέχει, να σας φυλάει. Μάλιστα. Και να ακούεις τη μάμα σου που θα με και εσύ ό,τι σου λαλεί. Ούλους προσακούεις, ό,τι ηλικία και να έχεις. Πιο μεγάλος σου κάτι ξέρει και λαλείς σου κάτι. Φίλε μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Κάθε καλή συνέχεια. Εγώ ευχαριστώ.